Ρε μαλάκα με κόκκινο έξω από τη λίστα μου. Τι έπινες το βράδυ. Μην ας πούμε κάτι για να ορθοποδείς είναι πολύ μικρό πράγμα. Γιατί 700? Γιατί βλέπω αυτό το κόκκινο, μαλάκα. Κανονικά είναι 700, είναι σαν το τζακ. 35 δεν είναι, ας τα 700. 35 είναι. 700, 35 θα τα πληρώσεις. Α, θα τα πληρώσεις. Εδώ πήγα, τώρα πατώ στο ίδιο από το γραφείο, έφυγα από εδώ γιατί έκανα κάτι κάτι που παρέσω. Έφυγα από εδώ για να πάω στο γραφείο να πάρω κάτι πράγματα να τα πάω στο σταδίο και όντως πήρε 100 ευρώ και τώρα μου έφαγα κλείσει 700. Δεν είναι 700 ρε μαλάκα, πήγαινε πλήρως, ήταν 3,5 ρε μαλάκα. Και προτιμάται να πληρώσεις 700. Να έχεις 3.000 δώσεις τώρα στην εφορία, μαλάκα με τις κλήσεις στο τέλος. Είμαι ο πρώτος στην Ελλάδα ο οποίος θα πάει να πάρει κλεισοδάνειο από την τράπεζα. Τα πάρει, Είχαμε και ο πατέρας του έναν υπάλληλο ρε μαλάκα, δεν πλήρωνε καμία κλίση για 3 χρόνια. Και του ήρθανε φίλε μετά, μπήκε στην ΕΘΕΛ και του δίνω εδώ πλήρωνε ΕΘΕΛ 2.200 και έπαιρνε για 2 χρόνια 6 εκατοστάρικα που με τον κράτα και τον κράτος τα 600. Είχε φτάσει στο Θεό μαλάκα. Και εμένα κανένα, αυτό θα πάω εγώ. Γιατί λες τον πατέρα σου ρε μαλάκα, εσύ μάθες να αδερφός σου. Δεν παίρνω. Σπίτι δεν έχει. Δεν πληρώνει τις κλήσεις. Εγώ. Πρέπει να Και εγώ περιμένω στην κεφάλαια να μην κάνω τριφύαλο και εγώ τι νομίζεις. Αυτή είναι η πέμπτη τώρα. Να σου πω ρε μαλάκα, είναι 9 βαθμούς από το δίπλωμα. Πόσος είναι το δίπλωμα? 20 δεν είναι. 20 δεν είναι. Γιατί με έγραψες, με έγραψες ζεντάς που δεν υπάρχουν ζεντάδες. Εσωτερικές έχουν. Όλοι εκεί είναι. Και να σου πω έγινες θα περάσει την ώρα. Ρε μαλάκα, δεν το πιστεύω. Για πες μου. Όσοι ζεντάδες υπάρχουν να βγαίνουν. Γίλης προσέξεις πως το περνάνε πρέπει να πεσώ. Όχι το που θα πάει. Μιλάει ο κύριος Δήμου που βάζει κράνος μια φορά τα 2 χρόνια. Δεν βάζω κράνος σε μια διαδρομή που δεν με έχουν σταματήσει.